πάντα εδώ. Ερασιτέχνης, ένας παράνομος της κοινωνίας και της τέχνης. Στο βράχο της Ακρόπολης ανάψανε τα φώτα και η ζέστα του καλοκαιριού γλυκάνει φορίζει και μου χαϊδεύει τα φτερά. Μα ύπνο δεν λογιάζω, γιατί είναι ο ύπνος ακριβώς κι εγώ είμαι μόνο μουσικός, στο πιάνο πεθωμένος, μισός και ερωτευμένος. Ακούω τα αυτοκίνητα! Δεν θέλω να τα ακούω. Ανέβηκαν όλα μαζί στα δυο μου τα ριζάφια και σκούζουνε σαν τα σκυλιά. Σκιάστε παράθεμά σας! Το ξέρω. Είμαι μοναχός. Γιατί μου το θυμίζετε? Γιατί δεν με λυπάστε? Η πόλη στολισμένη, μορόζα δηλωμένη. Απόψε έχει έξοδο. Εσταύρωσε τα πόδια στη θέση του συνοδηγού και λέει καλησπέρα. Δεν τρέπεται η μάγισσα να λέει καλησπέρα με αυτά τα πόδια ταχύτητα, με τα ψηλά τα κούνια που δεν τα νιώθει βολικά και τα ξανασταυρώνει. Καταραμένο θηλυκό. Καταραμένη πόλη. Ορκίστηκα, να μην το πω. Ορκίστηκα στη μάνα μου. Στη μάνα που δεν γνώρισα. Δεν πρέπει να το ξαναπώ. Δεν πρέπει να το ξαναπώ. Δεν πρέπει να το ξαναπώ. Αγαπώ. Την αγαπώ. Την αγαπώ! Μα πάλι δεν το είπα. Αφού δεν μ' άκουσε κανείς. Μα τι λέτε κύριε Διευθυντά, παιδιά είμαστε τώρα. Ναι, και το όνομα της εφημερίδας του ανέφερα και το προκαθορισμένο ραντεβού. Δυστυχώς δεν ήθελε να ακούσει τίποτα. Δεν έχουμε τέτοια εντολή, κυρία μου, απάντησε ψυχρά και δεν μας επέτρεψε να ανεβούμε στη σουίτα. Τον Απόλλωνα. Μα αυτό προσπαθώ να σας εξηγήσω τόση ώρα. Δεν μπορούσα να επικοινωνήσω μαζί του ούτε τηλεφωνικώς. Εντολή λέγει από μέρους της παραγωγής και δεν προβλέπεται καμία εξαίρεση. Ναι, πάρτε τον. Τι να σας πω. Ναι, βεβαίως, περιμένω. Γαλλικό σκέτο με λίγο γάλα, σάντουιτς με καπνιστή γαλοπούλα χωρίς ως και τα χάπια. Χάπια, τι χάπια, θα τρέχω πάλι για διανυκτερεύω φαρμακείο. Συγγνώμη, φίλε μου, αλλά με αυτή τη φασαρία πρέπει να τα ξέχασα στη ρεσεψιόν μαζί με το σημειωματάριό μου. Ποιες θα πάω μόνο για καφέδες.
Αστεία, αδερφέ μου φαίνεται. Χάσαμε που χάσαμε το ραντεβού. Τι θέλεις δηλαδή, να χάσουμε και τη δουλειά μας? Ερατώ, σε βρίσκω κομμάτι ιστερική. Ωστόσο μου τη δίνεις γιατί βολεύεις η ιστερία σου πίσω από το σοφιστική γυαλί. Να σε δω. Συνέντευξη χωρίς λεξοτανίλ δεν γίνεται. Λοιπόν, τι βλέπεις? Στενά και σφιγμένα χείλη. Οπα, πάμε. Φτηνό κραγιό. Όλοι κιλάξ το χτένισμα. Να ελέγξουμε το απρόκροτο. Να καντράρουμε το γυαλί. Μα κάτι λείπει ακόμα από την ανασφάλεια του θηλυκού. Απόδειξη. Πού είναι η απόδειξη? Μα τι βλάκας που είμαι. Τα γεράκι κοκόσανε. Περσινό. Τον 6 μιλιγκράμμα, Ρίνο. Λεξοτανίλ τον 6. Φρόντισε να το ξεχάσεις. Και φυσικά φθαρμένο τα κουνί. Είσαι ηλίθιος. Όχι εσείς κύριε Διευθυντά, αυτός. Δηλαδή ένας απίστευτος βλάκας βρήκε την ώρα να με παρενοχλήσει σεξουαλικά. Μωρό μου, πότε το έκανες τελευταία φορά? Αναγέννηση με σένα. Το διάλο, βλάκα, αλήτη, ψυχανόμαλε. Συγγνώμη κύριε Διευθυντά μου, αλλά έγινα ανυπόφορος. Όχι, κάτι μου είπε. Κάτι για... Τέλος πάντων, δεν θα ήθελα να το συζητήσουμε αυτό το θέμα, με ενοχλεί αφάντασα και το γνωρίζετε. Ορίστε. Ναι, βεβαίως, δεν σας κρύβω πως και εγώ το σκέφτηκα, αλλά δεν μπορούσα να ενεργήσω χωρίς τη δική σας έγκριση. Ελπίζω τουλάχιστον στην πρόβα να μπορέσω να τον συναντήσω. Μόνο φροντίστε να ενημερώσετε τους φύλακες να τραβήξουμε κάποιες φωτογραφίες. Μην έχουμε πάλι τίποτα μπερδέματα με την αρχαιολογική που στην οργή πήγε. Όχι, κάτι έχασα. Κάπου στην πλάκα. Όχι, πολύ κοντά. Σε 5 λεπτά θα είμαι εκεί. Αν μου δώσεις ένα πρωτόψιλο κολτσινάρι να πατήσουμε τη ζημιά. 3 κιλάκια πολύ σου πέφτει. 4 και ρώτησα να χαρείς. Λυπή σου τα ξενύχια μου μέχρι να τα αναστήσω. Άνοιξε χρώμα. Νύχτα είναι ολοτρόγυρα και φεύγει σαν τον ήλιο. Πολλά ζητάς. Πολλά σου δίνω, Ερηνάκη, και να με συμπαθάς. Την ομορφάδα κουβαλώ. Κι αν πουλιέται, την πουλώ. Αλλιώς, σου τη χαρίζω. Κι αφού θα κάνω το καλό, λέω να τα αποσώσω. Φρέσκια, ολόφρέσκια, γάιδουρο καβαλίνα. Να τη βάλεις στον ήλιο να γονέψει, να καρδίσουνε οι αλυτάνες σου, να πάρει χρώμα η αυλή σου. Όχι μύρισε να μου πει. Πρέπει να καθίσει χαμένε. Απ' τα καπούλια του Σοκράτη, που τον έχει γομάρει ο Μόντας ο αμαξάς, κάτω στους αέριδες θυμάζουσα. Μεσημεριανή παραγωγή. Βάκρο, ρούσκο αχαριώτικο. Όπα. Σου δίνω μια ταβιτζάνα ολόκληρη, φτάνει να έρθει στο γιώμα να πατήσει τα σταφή. Αύριο λέω να τριγύσω την πέργολα και θέλω άντρα στο πατητήρι. Άντρας είμαι και φαίνομαι με 42 νούμερο πατουσιά. Ξυπόλυτη και μαύρη. Γιατί είναι παρπατημένη. Πού να βρεθεί σκαρφίνι να την εκουλατρήσει. Δώσε μου το κουβά. Δεν κάνει υγρά γυναίκα, βάρητα να κουβαλήσει. Έφρασες μπουρλα. Πού να τα βρω τα μπούρλα, μωρέ μπουρλισμένε. Στην πλάκα ή στο σύνταγμα. Και πώς θα πάρει μυρουργία του βαρέλι, μωρέ. Λεμονόφυλλα βρήκα στη λαϊκή και θύμω. Στάσου. Και έχω μαζόξει κάμποσα από την αρχαία αγορά. Μπούρλα. Μπούρλα. Μωρέ, εγώ έφαγα την Αθήνα και δεν βρήκα πουθενά. Κάτσε. Τώρα. Κάτσε σου λέω. Θα δωρείς. Περίπρας τα φέρω. Ένα βράδυ που ψάχνα, μαλακωσά να πέσω, μου μπήκανε στα πισινά. Γελάς, μα εγώ δεν γέλουνα. Κι απ' τη μάνικα που τους είχα έπιασα να τα ξεπατώνω. Μα είστε στο λυπήθηκα. Γιατί μου σκοβολούσαν και τα έβαλα στο καρότσι. Εντάξει, βάλτε να βράσουν μαζί με τα άλλα μελωδικά και εγώ θα αναμιλήσω το βαρύ. Θα τραγουδήσει από όλα στο Ηρώδιο. Έχουνε κολλήσει όλη την Αθήνα. Όπου και να πας μπροστά σου θα τον είδει. Ωραία, 300 ευρώ το εισιτήριο. Ιησούς Χριστός νικάει. Ποιος θα πάει, χριστιανέ μου. Μωρέ, προσκύνημα θα γεννεί και θυμίσου την ώρα που στο λέω. Δεν υπάρχει θέση μύχτε για τα ψηλά καπέλα. Χαλάρι. Έχει φωνή και αυτό δεν είναι ψέμα. Χάρισμα, Βάκρο. Είναι Θεός ο άνθρωπος. Κι εγώ γερόντισα Θεός θα γίνω
Αν μου φέρεις κρασί να μεταλλάω. Πρώτα η δουλειά και ύστερα το πιώμα. Πρώτα η δουλειά και ύστερα το πιώμα. Τ' άκουσες, κυρά μου? Με πρόσβαλε η γραία. Γιατί μ' αρέσει το κρασί κι άμα το βρω το πίνω. Κι άμα το πίνω χάνομαι και τραγουδώ και κλαίω, τσούλα μισά τα λέω. Λόγου σου όμως με καταλαβαίνεις, έτσι αδερή. Γι' αυτό πάμε παράμερα. Έχω ένα λόγο να σου πω για τα γυναικολογικά σου. Όλο το θάρρος δηλαδή. Και επειδή αύριο σε βλέπω γαστρωμένη να τρέφεις γιωματάρι στην τόγα σου για μήνους. Ποτέ θα έρθει ο καιρός γιατί θα έρθει με το καλό που θα σε πιάσουν πόνοι. Παναγία, Παναγία. Φώναξε μένα για μαμή και θα σε ελευθερώσω. Τρίκα ή τα λέει. Ρώτα που θέλεις μωρέ, το ψηρί, το μοναστηράκι. Τα φαλοκόβω στο λεφτό. Και λόγω σου, όπως σε γραδάρω, θα κάνεις ένα πέδαρο. Ήσαμε 100 οκάδες. Σου φάει ένα καρτούτσο να μην λες πως δεν σε προσέχω. Όχι, φωτιά να πέσει να με κάψει. Ό,τι έλεγα στη Βαρέλα πως είσαι η καλύτερη ταβερνιάρισα τσιπλάκα. Και αν ήταν μισόκυλο θα ήμουν και της Αθήνας. Ενάσιο δεν παίζεις. Και απ' τη στεναχώρια μου στράτηξε το ποτήρι. Σώπα μωρέ το στόμα σου. Ήταν. Ποια μας άκουσε? Παρτίνα Παναγία. Τσίτσικας. Τσίτσικα. Τσίτσικας τέτοια ώρα. Τσίτσικα. Τσίτσικας μωρέ δεν τον ακούς. Τραγούδι παραπονιάρικο. Της μοναξιάς λιμέρι. Ερωτοχτυπημένος είναι. Θα πεις. Μωρέ, τον ήβρε κατά κούτελα και αναστενάζουν οι χορδές. Οι χορδές. Το όργανο, πώς το λένε, δουλεύει το διακονιαρόξυλο, ο πόνος του μαλλιά. Ρε άινε είχα δεις παλιομεθύστακα που κάθομαι και σ' ακούω. Δεν έπιανε καλύτερα κουβέντα με το βαρέλι. Ωραία, καλά το σκέφτηκες εσύ παρά πως είναι αδιανό και εγώ διψώ ακόμη. Στα αγώνα δεν πρόκειται να λάβεις ως αύριο το γιώμα. Η λύσμονη να είναι απάνω μου και θα κορατσιάσω. Καθόλου δεν με λυπάσαι. Τέχνη είναι βάκρο το κρασί και όποιος το πίνει κοινωνά. Δεν το ρουφάς αγάιταρος. Όλοι οι δαιμόνοι να με πάρουν και να με κάνουν ευραστό. Αν δεν είπε κουβέντα ολοστρόκη. Παρά πως είναι βαρονούσης και δεν την εθιμούν. Γρά! Για ξαναπες το τσίρο να που πες για την τέχνη του γαϊδάρου. Όχι. Ήταν δουλειά έχει ο γάιδαρος με την τέχνη. Θα μας ακούσει κι αν είναι μας παρεξηγήσει. Εμένα είπε γάιδαρο και το κρασί πως είναι τέχνη. Πήγαινε ξαπτοπάντες, λέει ο παπάς στην ωραία πύλη. Αλήθεια λέει. Τούτο εστί το αίμα μου. Το αίμα του. Του πλάστη. Του δημιουργού. Του κάθε καλλιτέχνη. Γαμμένο από τα σπλάχνα του και από τα σώψυχά του. Εμείς να ξεδιψάσουμε. Η Μοσχοκούζου. Και η Αναγκεμένη. Κουνήσου το λοιπόν, να με βοηθήσει να φέρουμε τα βότανα. Πίετε εξ αυτού πάντες. Σιγά που καπνόδο να εξτασοριαστείς. Ωραία πίνετε απούλε τσιμπάντες. Το είπε και ο παπάς. Καλά, δεν φταίς εσύ. Εγώ φταίω που σου να βγεις. Πώς σε λένε ρε. Ποιον ρωτάς μωρέ το τσίτσικα. Θέλω να μάθω πώς τον λένε. Καλά να πάει η δουλειά μας, τώρα να σου απαντήσει προχώρα. Όχι από εκεί, από εδώ. Για δεν μου λέει πώς τον λένε. Τώρα θα σου απαντήσει. Προχώρα. Θέλω να μάθω πώς τον Προχώρα λένε. μωρέ. Πώς τον λέγανε. Δώσε μου το τζάλο. Το giallo, Αποστόλης, όχι το ρώσο, νούμερο 5. 5, porca miseria, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Το 5 λέει ηλεκτρολόγε. Come? Το 5, signora. 5 στα ελληνικά δηλαδή. Στον ηλεκτρολόγο το είπα. Ηλεκτρόγγολο. Ο Αποστόλης είναι ο ηλεκτρολόγος. Μπράβο, ηλεκτρόγγολο. Μπράβο, ηλεκτρόγγολο. Δώσε μου τώρα και τον Ρώσο. Νούμερο 4. Πού να συνδέσω την καμπινέτα? Sinistra, sinistra. Πού πας, Αντώνιο, πίσω. Μα συνίστρα μου είπατε. Sinistra στο ηλεκτρόγγολο. A destra la cabinetta, capito? Oh, buonasera, maestro. Buonasera a tutti. Buonasera. Στη θέση σας, παρακαλώ, στη θέση σας. Δώσε μου τώρα το 3 και το 7. Bravo, questa. Allora, io ligo. Ancora ligo. Giusto. Silenzio. Direttore. Maestro, prego. Dose mu 3 minuti. 3. Apostolis? Guardami, figlio mio. Numero 3, 4 e 7. Programma orchestra, capito? Bravo, Elettrongolo. E la cabinetta? Λουλούδια από την κυρία Παπαδοπούλου. Παπαδοπούλου? Η Γιάννα Παπαδοπούλου, direttore. Η Γιάννα. Gianna, madonna mia. Alla scala, via Antonio, via. Signora? Direttore. Avanti, maestro, avanti. Italia. Cara mia. Είχατε δημοσιογράφοι και θέλω να τραβήξω φωτογραφίες. Non mi interessa. Σε ενδιαφέρει, Κλειό? Οι άνθρωποι έχουν εκκλησία να το δουν. Δεν με ενδιαφέρει η γλυκιά μου. Ας πάνε στον impresario. Italia. Via, alla cabinetta. Αποστόλης, δώσε μου τώρα και πρόγραμμα Απόλλω. Αντώνιο. Τελειώνω, direttore, τελειώνω. Buonasera, signore. Giancarlo, τι κάνεις? Bene, signore, grazie. Μακριά από την Νάπολη, νομίζω ξανανιώνεις. Δεν είσαι παντρεμένος? Είμαι που να μην ήμουν. Όμως τη γυναίκα μου την αγαπώ. Κορώνα την έχω στο κεφάλι μου και φυλακτώ στο στήθο. Γι' αυτό την κερατώνεις. Μαντήλι. Μαντήλι. Bella, grazie. Buonasera, signore. Bella signora. Buonasera. Perfetto. Τι είναι αυτό, κρύο? Τι γυρεύει εδώ αυτό? Signore? Κρύο. Σε ρώτησα τι γυρεύει εδώ αυτό το δόσκημα. Signora Papadopoulou. Gianna Papadopoulou. Να, eccola. Είπα. Δεν θέλω λουλούδια στην πρόβα. Δεν θέλω λουλούδια στη σκηνή, direttore, το είπα. Στον κόρακα τα λουλούδια. Στον κόρακα τα λουλούδια. Μαντήλι. Μαντήλι, Κλειό, prego. Mantili. Στο κύμα πάνω απλώνεις το κορμί. Στο κύμα πάνω απλώνεις του πόθου και του ονείρου εσύ νησί. Σ' αγγίζω και με σώνει. Σαν ναυαγός θα φτάσω
direttore. Τίποτε, maestro. Scusi, eccellenza. Το ηλεκτρόγκολο. Το ηλεκτρόγκολο? Sì, certo, το microfono του ηλεκτρόγκολο. Sicuramente. Μαντήλι. Μαντήλι, via ragazza, via. Μ' αγαπάς? Ολόγα μία. Όταν σε βλέπω, χάρη. Αν δεν σε δω, πεθαίνω. Δεν μ' αγαπάς? Σε θέλω. Δώσ' μου την κάρτα. Σε θέλω σαν τρελός. Τζανκάρλο, παίξε μουσική. Μία μούσα με προστάζει απόψε, να της τραγουδήσω. Θα σου γυρίσω όλο το φως και ένα σκοτάδι. Δεν θα ρωτήσω τι και πώς αυτό το βράδυ. Και ένα ραβώνα στο δεξί να με θυμάσαι. Να έχεις χειμώνα και βροχή όπου και να σε. Φεύγω σ' αφήνω, το δάκρυ μου πίνω, θολό, πικρό. Και στα όνειρά σου θα σου έρχομαι γεια σου να πω. Πικρό, πικρό το αντίο, γυμνό μες στο κρύο κι αυτό. Και τούτο το βράδυ θα μείνει το χάδι ορφανό. Φεύγω σ' αφήνω, το δάκρυ μου πίνω, θολό, πικρό. Και στα σκάστε! Σκάστε καταραμένοι! Βγάλτε το σκασμό! Κοράκι μαυροφτέρουγο, είναι στο σκοτάδι. Ποιοι κρύβονται στις φιλοσιές! Da capo. Silenzio! Da capo, signore. Silenzio! Giancarlo! Δεν το ξανακάνω που να σε δω κρεμασμένο ανάποδα! Και εσύ, διρετόρε, πες μου τη δική σου ιστορία. Ποιος κάνει πρόβα εδώ, ποιος τραγουδάει και ποιος ανόητος με φώναξε στο θέατρο να με φτελίζει έτσι. Μίλα! Τώρα βρήκες να καταπιείς τη φωνή σου. Madonna mia. Gigi. Antonio! Antonio! Με φώναξες διρετόρε. La Gigi. Τι πράγμα. Eccolo, cretino, eccolo. Δεν είναι τίποτα. Τζίτσικας. Τζίτζικος. Sì, signora. Τώρα το καλοκαίρι τραγουδάει. Καντάρε, Τζίτσικο. Καντάρε. Θα έχει ξεμείνει σε κανένα δέντρο και τραγουδάει ξέπαρκος. Solo cantare. Finito la musica, passato la fiesta. Signore. Τζίτσικος cantare, Apollo non cantare, capisci? Signore, prego. Δεν τραγουδάω. Δεν θέλω να τραγουδήσω. Και δεν πρόκειται να τραγουδήσω για αυτή την πόλη που δεν σέβεται τη μουσική μου. Και αύριο τι θα γίνει. Βάλτε τον ηλεκτρόγκολο να παίξει δίσκους. Arrivederci a tutti. Mamma mia, κατάστροφη. Μην κάνεις έτσι, signora. Κάτι θα σκεφτούμε. Θα βγούμε να τα προκύξουμε. Προκύσουμε. Τα Τζίτσικος θα προκύξουμε. Θα πάρουμε σκούπες, φούρτσες, σφουγγαρίστερες. Ό,τι βρούμε, σου λέω. Μη στενοχωριέσαι, θα τα διώξουμε. Buonanotte, signora. Buonanotte, maestro. Tonino, λίγο νερό. Λίγο Φέρτε νερό. λίγο νερό. Λίγο νερό. Όλοι μου λένε για τα κλαις. Όλοι μου λένε για τα κλαις. Όλοι μου λένε για τα κλαις. Σαν κλαίω κι
Αγγελίκα, που τραγουδείς μονάχος, ποιο είναι το όνομά σου? Μαρσίας. Μαρσίας. Πιανίστας. Γλεντοκόπος. Κι αν είσαι γεροδουλευτής, στον ύπνο σου ξοδεύω. Μ' αν σ' αρέσει το τραγούδι, μάθε πως είμαι ο καλύτερος. Πολυλογάς και εγωιστής. Είμαι και δεν το κρύβω. Μακάρι τον εγωισμό και τα μεγάλα λόγια να τα είχα συντροφιά μου εκεί που τα χρειάζομαι. Όμως εκεί τα χάνω. Ρωτάς! Ρωτάς! Βρες μου μια άλλη λέξη να περιγράφει φυλακή με σκουριασμένους ήρτες και να φεγγεί του ουρανό ψηλά. Να σου θυμίζει εκείνα που δεν ένιωσες, εκείνα που δεν είδες. Σου σέρβει ρε χιλόπιτα. Είσαι χυδαίος κι άξεστος. Χειρότερα, δεκρής. Γι' αυτό μην νοιάζεσαι τον πόνο σου να μου ξομολογηθείς. Αύριο θα τον έχω ξεχασμένο. Την αγαπώ. Βάρος. Την αγαπώ. Βάρος, μωρέ. Και δεν είναι ντροπή. Ντρέπομαι που το λέω, γιατί δεν της αξίζω. Μα θα το λέω όλη νύχτα, για όσες νύχτες χρειαστεί, μέχρι να βρω τη δύναμη. Ένα πρωί να το φωνάξω. Σ' αγάπησα, κυρά μου. Εγώ, ο αλαφροίσιωτος, που τραγουδεί στα μπέλια. Τόλμησα να σ' αγαπήσω και θέλω μια απάντηση. Τώρα, εδώ, κατάμουτρα. Πες μου που μένει. Κι εγώ θα ψάξω δρόμο να τη γυρέψω. Παντού. Παντού. Και πουθενά. Ο άνεμος, πανάλαφρα την εσηκώνει, στη γύρι την αφήνει να ξαποστάσει λίγο, κι ύστερα πάλι σκέρτσα, δίνες του χορού. Μα δεν υπάρχει δρόμος. Δίστρατο δεν ευρέθηκε τους δυο μας να ανταμώσει. Άδικο στην τέχνη σου να απελπίζεσαι. Προσπάθησε, Μαρσία! Βδομάδες γέρο προσπαθώ! Μα οι νότες μου σκληρές, σαν τσόκαρα, δεν ταιριάζουν στα λαυροπάτημά της. Αλλά πόδι, παιδί μου, είναι η αγάπη. Πόνος, αβάσταχτος, μουκός. Θέλω να της μιλήσω. Και οι λέξεις μου κλειδώθηκαν σε τούτο εδώ το πιάνο. Μη χολοσκάς. Θα έρθει ο καιρός και δεν θα σε ρωτήσει. Δεν έχω χρόνο. Πού να βρω. Ξέρεις πού το πουλάνε. Πρέπει να παίξω αύριο. Πρέπει να παίξεις, είπες. Μου δώσανε την ευκαιρία που κύρευα σ' όλη μου τη ζωή. Να μετρηθώ με το κοινό. Άντε λοιπόν, απάνω του. Το ανήμερο θεριό που κρύβεται μέσα στο σκοτάδι και θέλει να το σπλαχνιστείς, θέλει να το μαγεύσεις. Μα το φοβάμαι, Θεέ μου. Δεν ξέρεις πόσο το φοβάμαι. Γιατί έχει πολλά κεφάλια που αλλάζουν γνώμη στο λεπτό. Κι εγώ δεν είμαι έτοιμος. Δεν ξέρω τι να κάνω. Αν είσαι ερωτευμένος όπως λες, μη νοιάζεσαι και θα ακουστείς. Εκείνη θα μ' ακούσει. Εμένα ρωτάς, το πιάνω σου. Κι αν δεν τα καταφέρω, πού θα βρω μέρος να κρυφτώ. Πώς θα την αντικρίσω. Κι άμα τη χάσω ολότελα. Θα έχω κρασί να πίνω. Η Λάλη μου η συγχωρεμένη έλεγε πως οι τσίτσικες τραγουδούνε για να ορμάσουνε οι ρόγες. Φουσκώνουνε θαρείς από τη γλύκα. Κι η γλύκα σπίρτο γίνεται. Καινούριο γιωματάρι. Με κοροϊδεύεις. Με κρίσα, τράτσι μου. Είδα γυρεύει. Και να με συμπαθάς πατήσκοψα την βρώμα. Γιάννο! Ρε που έμπλεξα ο άνθρωπος. Η αποκλειστικότητα κοστίζει, αγαπητέ μου. Και μεταξύ μας είμαστε πολύ τυχεροί που δεν μας δέχτηκαν εκτός από στο ξενοδοχείο. Γιατί σήμερα έχουμε στα χέρια μας μια είδηση βόμβα. Θα κάνει πολύ θόρυβο όταν εκραγεί. Δεν έχουμε παρά να την κουρτίσουμε σωστά. Πονάει όλο μου το κορμί. Τώρα γιατί χαλάρωσες. Δεν πας να τραβήξεις φωτογραφία να τελειώνουμε μέχρι να γίνει ο καφές. Και πού να βρω τσίτσικα μωρή αφαιρεμένη αξιμέρωτα. Ακούς κανένα τραγουδί ή μήπως ξεχωρίζει την κλιματαριά κοιμισμένους. Δεν έχει ζούμη μηχανή. Βιάζομαι, Μαρίνο. Έχω να καταθέσω το υλικό στην εφημερίδα, να προλάβω τους τηλεοπτικούς σταθμούς.
Να βρω και ένα παπούτσι να φορέσω η γυναίκα. Το άρθρο το έχεις γράψει. Τώρα θα το γράψω, μην ανησυχείς. Έτοιμα τα καλεδάκια σας. Αχ, να σε καλά, κυρά μου. Η καλή μας τύχη μας έφερε στην πόρτα σου. Αχ, Ρωμαϊκό καημάκια Χριστό. Να σου γαργαλάει τη μύτη και να σε καλημερίζει. Αχ, και δεν με σηκώνει από εδώ μη το αρχισυντάκτης. Σας έφερα και ζεστό ψωμί με βούτι. Ξενυχτισμένοι, λέω αγαπημένοι. Μα κύριε Ειρήνη, αισθάνομαι ότι κάνουμε κατάχρηση της φιλοξενίας σας. Σιγά το πράγμα, κόρη. Εσείς πληρώνετε, εγώ σερβίρω. Αυτή είναι η δουλειά μου. Μπορεί να με συμπαθάτε για την ανακατοσούρα. Που το ξαναπείς αυτό, κύριε Ειρήνη. Εμείς εδώ μαξιμέρωτα και εμείς ανακατεύσαμε. Ελάσε τις φωτογραφίες τώρα, δεν σκύβω για φωτογραφίες. Κάτσε να πεις το καφέ σου. Έχεις το ωραιότερο γεράνι της πλάκας. Κόκκινο βαθύ, σαν τη γόβα μου. Ο Βάκρος μου το έφερε χθες το βράδυ. Βάκρος. Ένας γερομεθύστατας. Από λιφάδι ζωής. Που αναθρέφει λουλούδια για να ζήσει. Πρέπει όμως να τα αγαπά πολύ για να δεν σφάλει ούτε ένα. Ενδιαφέρον. Μόλις ξυπνήσει, θα σας βοηθήσει για τη φωτογραφία που ζητήσατε. Ξέρει καλά που γουρνιάζουν οι τσίτσικες. Γιατί κάθεται με τις ώρες και τους ακούει ο φεγγαρογεννημένος. Ελπίζω να μην αγγίσει. Καθόλου. Κοιμάται κάτω την ελιά. Μόλις το δει ο ήλιος, θα σηκωθεί. Δεν μου λες, κοριτσάκι μου, θες κανένα ζευγάρι παντόφλες να σου φέρω. Μην τρέπεσαι να μου το πει. Όχι, ευχαριστώ. Είναι λιγάκι περίεργη στα γούστα. Μαρίνο! Δεν πειράζει, αυτή ξέρει καλύτερα. Μα δεν μου λες, αγόρι μου. Είναι αλήθεια πως θα ματαιωθεί η συναυλία. Τέτοιο κάζο, κύριε Ειρήνη, δεν έχει ξαναγίνει. Ένας από τους μεγαλύτερους μουσικούς του κόσμου, για να μην πω μεγαλύτερος, αρνείται να τραγουδήσει. Γιατί τον πρόσβαλε ένας τζίτζικας. Ο τζίτζικας θα σκάσει. Και ο Απόλλωνας θα τραγουδήσει. Μαγάρι, κοριτσάκι. Από το στόμα σου και στο Θεό καυτή. Ένα μαμούνι, μωρέ. Ένα τόσο δα μαμούνι. Ζημιά! Εκατομμύριων, κυρία Ειρήνη, και μην τον ακούτε. Το χειρότερο όμως είναι ότι θα στερηθούν οι Αθηναίοι τη θεϊκή φωνή του. Ωπα, ερατό. Εσύ υποτίθεται πως πρέπει να τον κρίνεις και κοντεύεις να τον προσκυνήσεις, ρε. Εμένα, εδώ μου κάθεται ο φουσκωμένος Διάνος. Ζημιά! Για τα μαγαζά θέλω να πω και να με συμπαθάτε. Εγώ σήμερα έχω κλειστά. Μα αν δεν τραγουδήσει ο Απόλλω το βράδυ τα ταβέρνες θα έχουν και σάκια. Τα ακούς, κύριε φωτογράφε. Κάτι τέτοιο περιμένουμε κι εμείς. Μπορεί να δείχνει κεντρικός, αλλά χάρη στην τέχνη του βγάζει και ο Κοσμάκης στον Επιούσιο. Αμή. Μπορώ να έχω πρόσβαση σε ένα τηλέφωνο. Άκου ερώτηση. Έλα μαζί μου. Μου τελείωσε η μπαταρία και πρέπει να επικοινωνήσω το συντομότερο. Θα πάρω και το καφέ σου να μην κρυώσει. Ευχαριστώ. Ίσως χρειαστεί να φύγω εσπεσμένα. Εσύ κοίτα να τραβήξει τη φωτογραφία που είπαμε. Μην ανησυχείς, μωρό μου. Ανησυχώ, Μαρίνο, ανησυχώ. Γιατί σε βλέπω να κινείσαι με όλη σου την άνεση και υπάρχει κίνδυνος να χάσουμε την αποκλειστικότητα. Λες, να πάει τζάμπα το ξενύχτη. Δεν αντιλαμβάνομαι την ηρωνία σου. Ομολογουμένως αρνούμε να την αντιληφθώ, όπως αρνούμε να αντιληφθώ γιατί πρέπει να συνταντεύω συνέχεια σαν να είσαι μωρό παιδί. Επιτέλους συμπεριφέρεσαι σαν επαγγελματίας και μάθει πως δεν με ενδιαφέρει το γεράνι της καθόλου παθητικής πυρούλας γιατί δεν μπορώ να πλαισιώσω το ρεπορτάζ μου γι' αυτό. Ένα τζίτζικα σου ζήτησα να μου φέρεις. Να μου το φέρεις μετά από μια ώρα, σε ευχαριστώ, αλλά θα μου είναι άχρηστος! Και μόνο. Γιατί κατάφερα να τσαντήσει τόσο κόσμο θα τον ευρώ. Ακόμα και αν χρειαστεί να φωτογραφίσω όλους τους τζίτζικες του λεκανοπεδίου. Ειδικά αυτόν θα τον ευρώ. Εννοείς τα έντομα που θορυβούν ασυστόλος με σούτους στο καλοκαιριού. Ποιος τόλος, κύριε Νικητά. Εμείς εσύ και κάναμε τη ζημιά. Και τι θέλουμε τώρα εμείς δηλαδή, να τα συλλάβουμε. Όχι εσείς. Εμείς αναλάβαμε να τα προκύψουμε, γι' αυτό φέραμε και τα δίκανα. Τα δίκανα. Θα πυροβολήσετε τα τζιτζίκα με δίκανα. Τι θέλετε, κάνε ένα διαρματικό. Θα γίνουν οι μετοχές. Μη φωνάζετε, signor Avvocato, και γνωρίζω τις ώρες του συμβόλου καλύτερα από εσάς. Τις ώρες, veramente. Come? Τι σκοπεύεις, Αντώνιο. Σας ρωτάει τι θα κάνετε. Και κόζα φαράει. Σκοπεύεις σβαράρε τα τζίτζικο στα πλάκα. Στην πλάκα. Στην πλάκα, στην γειτονιά στην πλάκα. Στην πλάκα, porca miseria, στην πλάκα. Dunque, να δώσεις ordine στο signor Capitano να sbarare di pistola, capito? No, ma che carabineria! Io sbarare, Antonio sbarare. Il signor Capitano scriverà l'ordine. Ma che... ma Antonio, prego. Ναι, κύριε δικηγόρε. Μια άδεια θέλουμε από τον αξιωματικό υπηρεσίας. Μάλιστα. Κύριε Δικητά, ο δικηγόρος. Για τον δω. Παρακαλώ, με ποιον έχω την τιμή να μιλώ. Πώς είπατε, ο βουλευτής. Ο βουλευτής.
Μάλιστα, κύριε Αλέξανδρε. Βεβαίως, κύριε Αλέξανδρε. Μόλις σας εξηγούσα πως τέτοιες ενέργειες είναι παράνομες και, αν μου επιτρέπετε το σχόλιο, απονενοημένες. Βεβαίως και αντιλαμβάνομαι το πρόβλημα, αλλά δυστυχώς δεν εμπίπτει στις αρμοδιότητές μου. Και ειλικρινά, μακάρι να μπορούσα να σας υπηρετήσω. Δεν σας άκουσα. Επαναλάβατε παρακαλώ. Τα δίκανα, εννοείται τα πυροβόλα όπλα, έκαστα των οποίων μπροστά μου βρίσκονται. Μάλιστα, κύριε Αλέξανδρε. Βεβαίως, κύριε Αλέξανδρε. Ναι, θα πράξω με τον Δέοντα. Θα το φροντίσω υπηρεσιακώς, μην ανησυχείτε. Παρακαλώ. Αν είστε τους μπαρακτάες του Μελεντίου, είπατε νόμος του 19ου. Μάλιστα. Δεν σας αντιλήφθη να επιληφθώ προσωπικώς της υποθέσεως. Μα δεν βρίσκω τον λόγο, αφού θα στείλω το όργανο. Μάλιστα, κύριε Αλέξανδρε. Βεβαίως, κύριε Αλέξανδρε. Τα σέβη μου, κύριε Αλέξανδρε. Κύριε Αλέξανδρε. Ο κύριος Αλέξανδρος. Ο κύριος Αλέξανδρος είναι βουλευτής, είναι διακεκριμένος νομικός, είναι σύμβουλος παρά το Πρωθυπουργό. Θα μου πείτε γιατί το αναφέρω όπως σας είναι ήδη γνωστό. Εν κατακλείδη, και για να μην χάνουμε πολύτιμο χρόνο, η αστυνομία θα πράξει το καθήκον της έναντι της πολιτείας και του πολιτιστικού ιδεώδους γενικώς. Προσωπικός και κατόπιν ορίμου σκέψεως. Αποφάσισα να λάβω μέσα στην επιχείρηση για να μην διασαλευθεί η τάξη και η ασφάλεια των πολιτών γενικώς. Signor Capitano, Παρακαλώ. sbarare? Σπαράρε. Σας ρωτάει, θα πυροβολήσετε κι εσείς. Θα πυροβολήσαμε. Θα πυροβολήσαμε. Τι να κάνουμε, θα πυροβολήσαμε. Θα πυροβολήσαμε. Θα υπάγουμε στους κήπους και θα βαράμε. Στο γάμο των καραγιών. Γενικώς. Και μην κάνεις κανένα αστείο και το μεταφράσεις αυτό, θα σου κόψω τα μπελερίνια ριζικό. Έλα εδώ, παιδί μου. Έλα εδώ. Πες την διευθύντρια να επιστρέψει γιατί την περιμένουν και ανέβα στον τρίτο όροφο να πάρεις άσφαιρα το αμφιτικάριο. Signor Capitano, mille grazie. Στο καλό. Στο καλό. Στο καλό. Πού πας, πού πας, έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ, παιδί μου, πού πας. Πάρε μαζί σου και ένα όπλο, μην γίνει κανένα λάθος. Γιάτε στο καλό. Δεν μπορεί. Όλο και κάποια πρόσκληση θα ευρεθεί. Να υπάρχω κι εγώ τη σύζυγό μου ή στη συναυλία. Από μουσική βεβαίως. Δεν γνωρίζει πέραν της δημοτικής διάθεσης. Ρελαίνεται όμως για τα συμπαραμαρτούντα. Και με το δικαιόν της δηλαδή. Όλη η αφρόκρεμα των Αθηνών θα παρευρίσκεται σήμερα στο Ηρώδιο. Εφοπλιστές, καλλιτέχνες, βουλευτές, υπουργοί. Εσύ τζίρι κάθε μεσημέρι, δεν αφήνουν άνθρωπο να κοιμηθεί τα σκασμένα. Θα βρεις ολόκληρη ορχήστρα. Χαμός. Κι αν έχεις καλό αυτή, μπορεί να ξεχωρίσεις ακόμα και τι όργανο παίζει ο καθής. Το τράμερ ψάχνω, φίλε μου, αλλά δεν βλέπω τίποτα. Εκτός κι αν άργησε να έρθει στην πρόβα. Μην σε περιπέζω. Όχι, μωρέ, πάση να γίνεται, γουστάρω. Βλέπεις το μεσοδόκαρο. Το είδα. Στο δέσιμο απάνω τον κλάδο της κλιματαριάς που μοιάζει με ποτήρι. Προσπαθώ, φιλαράκι. Προσπαθώ. Κάτι βλέπω να κουνιέται. Παίξε λιγάκι με το φακό σου και θα δεις τα φτερά του στον ήλιο να γυαλίζουν. Τον είδα γάμα το φενέκι μου. Τον είδα, είχα τον Τζίτσικα. Ο κλαπασίπανος πάντα γυρεύει ξάμνατο να κατακτικέται. Όντως την είδε εθνικά. Κοντά του και ο δεύτερος με την πασαβιόλα. Έχω 2 μέτρα δεξιά για ακολουθεί τον τέπο. Το κιθαρίστα, καθομένο ανάποδα στη συμμετοκολόνα. Δεν το πιστεύω, σαν ένας απανταβός μαστουρωμένος είναι. Σαν όλα τα σερβικά, ψάχνουνε μήτρα για να σπείρουν. Άκου μωρέ τους τσίτσικες. Άκου.
3 μήνες η ζωή τους και 4 χρόνια μες στη γη. Το ξέρεις, φωτογράφε. Στο χώμα ανασταίνονται βυζένοντας τις ρίζες. Και όταν συντρέξει ο καιρός, σαν τρυφερά βλαστάρια φυτρώνουν μια αυγή. Όσοι προκάνουνε, μπορεί να αφήσουνε κληρονομιά για τις γενιές που θα έρθουν. Μα είναι κι άλλοι, άτυχοι, που δεν θα ζευγαρώσουν. Πώς λέγει και ο Έσωπος, ο Μέρνικας θα μείνει. Και ο Τσίτσικας θα σταυρωθεί. Δεν βλέπω τον πιανίστα. Ξενύχτης. Θα κοιμάται. Τα λέγαμε ψες το βράδυ. Το βράδυ. Μίλα καλά, φιλαράκι. Είπες τον είδες χθες το βράδυ. Ψες ήτανε. Προψες. Τον άκουσες να τραγουδεί. Μου είπε και το όνομά του. Μα ήμουν απιωμένος. Θυμήσου, Βάκρο. Δείξε μου. Ποιος είναι ο πιανίστας. Από εδώ γέροντα στο βαρέλι. Εύωσμος να ρέει ο ίνος της Αβέλου Ερηνάκη, με λίφρον και αλεξίπος, και εμείς βολείς στο Άγιον Σκοπότηρο, έχει και αυτόν τις ανάγκες του. Έννοια σου, παπά μου, και δεν σε ξέχασα ποτέ. Ποιος είναι που θα ανέβει στο λινό? Ο Βάκρος. Ο Βάκρος! Την ευχή σου, παπαστελιανέ! Τον κακό σου τον καιρό αφορεσμένε, που θες να σε ευλογήσω κιόλας. Τι έγινε, Βάκρο, σου προσεσπάει καμιά λειτουργιά? Όχι, γερόντισσα, φωτιά να πέσει να με κάψει. Για τα λουλούδια, λέει. Έχει ρημάξει τα κημητήρια και διαμαρτύρονται οι χριστιανοί για τους συγγενείς τους. Δεν τρέπεσαι! Αθεόφοβε! Να φτωδεύεις πεθαμένους! Δεν έχουν ανάγκη ποδαμένοι, παπά μου. Κι άμα τσι ρωτήσεις την ίδια γνώμη έχουνε. Απ' τα στεφάνια παίρνω. Θεέ μου, συγχώρεσέ μου, γιατί τα λυπούμε στη μάτρα καθώς είναι ορδινιασμένα να ξεραίνονται στο λιοπίδι. Ψέματα! Ψέματα! Για τα αργύρια το κάνεις! Ιούδα Ισκαριώτη! Σου φέρνω όμως κόμμα το κεραμικό! Και σου προλάβω και που πια τα φιλές στη Μητρόπολη! Παλό που σου υποξενιάζει! Τραγώ παπά! Τραγώ παπά! Λόγα τον πατέρα! Και πες πως είναι του ασώτου, δεν τον βλέπεις! Αμαρτωλώσαν όλους μας! Ο Κύριος! Αυτός, φωτογράφος του βήματος. Και του National Geographic. Χαίρομαι πολύ. Πατήρ Στυλιανός Τρενιέρης, πρωτοσύγγελος της Μητροπόλεως. Λοιπόν, Μητροπολίτη, δεν θα του δώσει την ευλογία σου. Τέλος πάντων, θα τον ευλογήσω εγώ μετά. Γέροντα, να φέρω λίγο μαριδάκι. Του Σωτήρος να πεις κανένα ποτήρι. Γιάζομαι, Ρινάκη. Βάλε όμως μια και το πηγάνισο στο μαριδάκι για το σπίτι. Όχι που θα κάθουμε ο τραγώπαπας. Πρέπει να ετοιμαστώ για τη συναυλία. Τώρα η συναυλία. Πεντάμα. Ματεός. Να σε καλό σου, Χριστιανή μου. Έκανες και γέλασα. Και γέλασε. Και στέλνεις και εσύ τα σκαμπαρδέλες για το Τσίτσικα. Έλεος πια. Ρώτα και τον άνθρωπο που ήρθε να το φωτογραφίσει. Τι, ποιον να φωτογραφίσει, μωρέ Αβακόλε. Εδώ μιλάμε για μπάτζετ εκατομμυρίων. Γιατί μιλάμε, δέσποτα? Για τη δύναμη της μουσικής φυσικά, που αμπλύνει τα βάθη, άγιοι ψυχικά το χριστεπώνυμον πλήθος, χωροστατούντος του Πρωθιερέως τροποντινά, άμα και καλή και λαδού, από ολομορανθώτη. Πρόσκομεν. Και δεν είμαι δέσποτας, αλλά σε βεβαιώνω, φίλτατε. Θα παρευρεθώ το βράδυ στο όδιο, πληρώνοντας το εισιτήριο από το ταπεινόν μου βαλάντιον, αρκεί... Ο Τσίτσικας να σοπάς. Μα είναι γελίον και που το αναφέρετε. Παραδεχτείτε το επιτέλους. Εσείς οι δημοσιογράφοι τρέφεστε από την υπερβολή. Γέροντα, για τους φτωχούς της ενορίας. Την ευλογία μου, την ευλογία μου. Μαρσίας. Πρωτοσύγγελος ευλογημένε. Το Τσίτσικα, παπά μου, Μαρσία τον ελένε. Και γρήγορα θα μάθεις νέα.
σημασία. Έτσι δεν κινδυνεύεις. Με συγχωρείτε, δεν μπορώ να το συνηθίσω. Τρέμω ολόκληρη. Γιατί είσαι αθώα και άβγαλτη. Δες το όμως διαφορετικά και θα συμφωνήσεις πως η σκέψη ήταν μεγαλοφύης. Μα τι λέτε τώρα, κυρία Καλλιόπη, ο κόσμος έχει κατατρομάξει. Τόσες ντουφεκές μήτε σε πόλεμο να βρισκόμαστε. Έλα, πιέζει λίγο ουίσκι και θα σου κάνει καλό. Και δεν σας κρύβω πως το θέμα συζητείται σε όλα τα στέκια της Αθήνας. Θέλω σαμπάνια. Εδώ, θα πιω την καλύτερη σαμπάνια της Αθήνας. Είναι δικό μου και δεν στο δίνω. Θα μου το δώσεις. Όχι, δεν στο δίνω. Θα μου το δώσεις. Παρακαλώ, μια σαμπάνια σε βαλιά κόκκινη παγωμένη στους 12 βαθμούς Κελσίου. Εξτραορδινέρο. Η σαμπάνια, μενό. Η σκέψη του εργάτη με τα ντουφέκια. Χοντροκομμένη στη σύλληψή της και απλοϊκή. Ίσως και αναποτελεσματική σε σχέση με τα τζιτζίκια. Εύστοχη όμως. Διαβολεμένα εύστοχη. Θα έλεγα διαστραμμένη. Τακτοποιήθηκε, Θάλια. Η σαμπάνια θα είναι εδώ σε λίγο. Αλλά τώρα έχουμε δουλειά. Πολύ σημαντική δουλειά. Η τουαλέτα βρίσκεται μπροστά και δεξιά. Κυρία Μωραντώτη. Παρντών. Η τουαλέτα βρίσκεται μπροστά και δεξιά, κυρία Μωραντώτη. Θάλια. Κόμμενα το Θάλια, το άκουσες. Κυρία Μωραντώτη από εδώ και πέρα. Και θα το λες μέχρι να το χωνέψεις, πρώην κυρία Μωραντώτη. Μάλιστα, κυρία. Η γόβα σας, κυρία. Η παπελίτσα. Περατώ. Δημοσιογράφος του βήματος. Α, εσείς αυτή που γράψατε αυτά τα κουτσομπολιά. Ορίστε. Θάλια, σε παρακαλώ. Ο Απόλλωνας μ' αγαπάει. Μ' αγαπάει και με θέλει. Και δεν πάει να γράψετε ό,τι θέλετε, βλαμμένα από τορνίκια. Κυρία μου. Ναι. Και μην νομίζετε πως δεν ξέρω τι σας βάζει να γράφετε. Κυρία Μωραντώτη. Το χτύκασες, μωρέ. Με τη σχολαστικότητά σου. Με το τετράγωνο μυαλό σου. Σε βαρέθηκε. Σε συχάθηκε. Στην αγκαλιά μου κοιμάται και ονειρεύεται. Τα χείλη τα δικά μου φυλάει και δροσίζει. Ξέρεις τι είναι αυτό? Η γόβα μου. Όχι, σε ρωτάω, ξέρεις. Παπούτσι που παίζω τη βρώμη και πατούσα μου, Καλλιόπη. Την πατούσα με τα βαμμένα νύχια, όπως τη λες. Το ποτήρι. Δεν με πιστεύεις, Ρώτα το. Το ποτήρι που θα πιει ο πρώην άντρας σου. Το διανοείς, Είναι τρελό. Είναι παλαβό. Είναι ανήκουστο. Κουραφέξαλα, λέω εγώ. Έρωτας είναι. Για όσους έχουν μάτια να το δουν. Έρωτας πεντακάταρος. Και παθιασμένος. Εσύ, γράψτε το. Μην το ξεχάσεις. Ο Θεός της μουσικής. Ο Μέγας Απόλλων Μωραντώτη. Είναι η σαμπάνια από το κοφάκι της ερωμένης του. Γράψτε το, μωρικότα. Ρεπορτάζ. Σου την αποκλειστικότητα. Γιατί δεν το γράφεις. Μήπως το βρίσκεται κανένα λεξοταλείο. Έχω, μα δεν νομίζω ότι με τόσο ποτό πως είναι καλή ιδέα. Έχεις δίκιο. Άστη, θα κλάψει λίγο και θα συνέλθει. Ο Απόλλωνας απολαμβάνει το πρωινό του στο μπαλκόνι. Λέγαμε λοιπόν για τη διαστροφή. Δεν θα ήθελα να το συζητήσουμε. Είναι θέμα προσωπικό και δεν με αφορά. Αν όμως επιμένετε και θέλετε να ακούσετε τη γνώμη μου. Όντως, η συγκεκριμένη γόβα είναι πολύ μικρή για να πίνει ολόκληρος Μωραντώτη τη σαμπάνια. Δεν σε καταλαβαίνω. Στη διαστροφή του εργάτη αναφερόμουν με τα όπλα και πόσο καταλυτικά επέδρασε στον κόσμο. Σιγά, μην ασχοληθώ με τις φαντασιώσεις της Θάλια. Μπορώ να καπνίσω. Πυροβολισμός, ηλικιά μου, κατά μεσής της πραγματικότητάς σου. Έστω και αν είναι άκαπνος, απειλεί τη σωματική σου ακεραιότητα, την ηρεμία σου, την ίδια σου την ύπαρξη. Διεγείρει το βασικό σου ένστικτο. Και σε κάνει υποχείριο του φόβου. Συγγνώμη. Δεν εννοούσα το τσιγάρο και τις καταστροφικές του ιδιότητες. Συντάκτρια του επίπεδου σου το γνωρίζει καλύτερα άλλωστε από μένα. Εννοώ το θυμό και τα εξ αυτού σχόλια που δέχεται από το πρωί ο Απόλλω. Βρίσιμο κανονικό. Και με την άδειά σας. Έχουν δίκιο. Αυτό προσπαθώ να σου εξηγήσω, αλλά δεν με καταλαβαίνεις. Είναι δυνατόν να σε πυροβολούν μέσα στο ίδιο σου το σπίτι και να μην θυμώσεις.
Έτρεμες προλίγο. Και είμαι σίγουρη πως αυτό το τρέμουλο το συζήτησες με δεκάδες φίλους και συμπολίτες σου πριν έρθεις εδώ. Ναι, δεν έπρεπε, το ξέρω. Ίσα-ίσα. Τέτοια διαφήμιση αν την πλήρωνα θα χρειαζόμουν $1000. Και είναι ζήτημα αν θα ήταν τόσο επιτυχημένη. Η είδηση κάνει ήδη το γύρο του πλανήτη. Και οι πυροβολισμοί του Αντώνη θα μας συνοδεύουν αύριο στο Τόκιο, το Λονδίνο, τη Νέα Υόρκη. Όπου τέλος πάντων έχουμε προγραμματίσει να δώσουμε συναυλία. Μιλάτε για την αρνητική διαφήμιση. Δεν έπαψε ποτέ να είναι διαφήμιση. Όσο τουλάχιστον συντηρεί την εγκεντρικότητα του καλλιτέχνη. Η δουλειά σου λοιπόν είναι να μεταστρέψει το αρνητικό κλίμα. Να βουλώσει τα στόματα των Αθηνών με ένα εμπνευσμένο σου άνθρωπο. Και να επαναφέρει το μωραντό τη στο ύψος που ταιριάζει. Γι' αυτό σε χάρισα. Η πρόταση σας με τιμά, αλλά δεν βλέπω τον τρόπο με τον οποίο θα μπορούσα να βοηθήσω. Ο κόσμος είναι πολύ θυμωμένος. Ψάξε το Τζίτζικα στα παραμύθια. Ξέρω εγώ, σε τέλη τον παρουσιάζουν και ανεπρόκοπο. Ο Μέρμικας δεν είναι ο καλός. Ο ήρωας που λένε. Αναμφίβολα, δεν ταιριάζει όμως το χαρακτήρα του καλλιτέχνη. Ο Μέρμικας όλο μαζεύει. Γιατί ο καλλιτέχνης τι κάνει. Θέλετε να το γράψω. Αστιεύεσαι. Χιούμορ έκανα. Και χαίρομαι που το αντιλαμβάνεσαι. Αφήστε, κάτι θα βρω από τη μυθολογία. Κάποιος, θυμάμαι, προκάλεσε τον Απόλλωνα σε μουσικό διαγωνισμό. Τέλειο. Βρες σωστές αντιστοιχίες. Θα μου υποσχεθείτε όμως μια αποκλειστική συνέντευξη του Μωραντώτη. Σήμερα το απόγευμα. Εδώ. 8 η ώρα είναι καλά. Στις 6. Και δεν θα δείξει δημοσιογραφική ταυτότητα. Θα ζητήσει εμένα. Μπορώ να φέρω και φωτογράφο. Απαιτητική. Τούτο περλάνετε, κυρία μου. Όλα για την τέχνη. Χορεύεις ωραία. Δεν ξέρω γιατί χορεύεις, αλλά χορεύεις πολύ ωραία. Τα φτερά σου, το κορμί σου, οι κινήσεις σου, όλα τόσο ανάλαφρα, απαλλαγμένα θαρρείς από το βάρος τους. Ψεύτικα μου φαίνονται. Ναι, ψεύτικα. Όμως δεν είναι ψεύτικα. Σίγουρα δεν είναι ψεύτικα. Λάθος λέξη διάλεξα. Δεν ήθελα να σε προσβάλλω. Πού πας? Για όνομα του Θεού, να περιγράψω την ομορφιά σου ήθελα. Πέρας τώρα την ομορφιά σου, μα δεν είναι εύκολο, γιατί είμαι ερωτευμένος. Σαν μουσικός δηλαδή είμαι ερωτευμένος, με τη μουσική. Μη φανταστείς πως αστεία πράγματα. Δεν έχω χρόνο, ποτέ δεν είχα χρόνο. Κάποιος μου το κλέβει μυστικά. Να, αύριο παίζω σε κοινό, κι είναι η πρώτη μου φορά. Και νιώθω αμήχα να ξέρεις. Και είναι τα μαγουλά μου και τα δάχτυλά μου έχουν ξυλιάσει από την αγωνία. Πιάσε να δεις. Σε ζάλισα. Όλο για μουσική μιλάω. Κόλλημα με τη μουσική. Μ' αρέσει όμως και η ποίηση, το θέατρο, ο χορός. Προπάντων ο χορός. Αλήθεια σου λέω. Πάντα ήμουν καλός χορευτής. Κι αν μου ζητήσεις να χορέψουμε, θα το δεις. Θα γίνουμε το τέλειο ζευγάρι. Στάσου! Πού πας? Μη φεύγεις. Ήθελα κι άλλα να σου πω. Πότε θα ξανάρθεις? Σ' αγαπώ.
Basta, maestro, basta. Είπαμε αυτό το κομμάτι θα κοπεί. Direttore. Όπως και το νούμερο 12 και η Σερενάτα. Έχουμε κάνει τόση δουλειά. Πληρώνεστε για να κάνετε τόση δουλειά. Και πληρώνομαι για να τη διευθύνω. Ma perché il signor Morantotti da proti? Il signore Morantotti είναι κουράσμενος con tutta quella storia. Dunque τον ενόχλησε αυτή η ιστορία και θέλει να περιοριστούμε στα απαραίτητα. Al necessario, maestro, al necessario. Θέλω να το μιλήσω. Non verrà alla prova. Δεν θα έρθει. Allora, έπρεπε να πάει σε ένα γκαλά, φιλανθρώπικο, στη Φιλοτέη, capito? Senza prova θα το παίξετε. Το έχετε ξανακάνει, δεν θα το συζητήσω τώρα. Veramente, δεν έχω το χρόνο να το συζητήσω. Τότε δεν βλέπω το λόγο να παρίσταμε εδώ. Παρετούμε. Per 3 minuti esatti. Για 3 λεπτά έχεις την άδεια να παραιτηθείς. Μόνο για 3 λεπτά. Να ρίξεις λίγο κρύο νερό alla faccia και να βρεις καινούργια μπακέτα. Μετά θα γυρίσεις και θα μου ζητήσεις δουλειά. Io lo penserò. Dunque θα το σκεφτώ. Seriamente, Carlito. Πολύ σοβαρά θα το σκεφτώ. Τα drums. Δώσ' μου λίγο tempo, per favore. Bravo, αυτό είναι. Και τα έγκορτα μαζί, tutti insieme, le cori. Ragazzo mio, έχεις τίποτα τέστα, allora στο κεφάλι έχεις τίποτα ψηρούς ή κοριούς που όταν ακούν τα έγκορτα πάνε και έρχονται γενικώς, vanno e vengono. Che colpo di testa è questo? Pes μου, ragazzo mio, απόψε. Απόψη. Porca miseria. Άποψη. La passione dell'artista. Το πάθος του καλλιτέχνη που ψάχνει απελπισμένα. Τι ψάχνει veramente, να βάλει γκολ. Santo cielo, non capisco. Το Morantotti θα βλέπει το pubblico. Ή την κεφάλα σου, vanno e vengono. Non guarda κάτω. Εμένα guarda. Le luci guarda. Allora, τους προβολείς να κοιτάς, αγόρι μου, που σε φωτίζουν. Perché? Χτες το βράδυ σταμπιλάραμε 4 ώρες για να βγείτε φώτινοι, όχι σκότεινοι, capito? Mamma mia, Silvio, πού βρήκες questa maglia? Τη μπλούζα, λέω. Ποιος κρετίνος si σιδέρωσε και γυαλίζει σαν πέντολα. Dunque, σαν κατσαρόλα. Φροντιστηρίο, vai να το αλλάξεις. Και σφίξε λίγο την ζώνη, λίγο. La sua pancia κοντεύει να με φάει. Μουζιτσίστη είμαστε, signore e signori. Μουζιτσίστη. Δεν είμαστε παλιάτσι. Più fineccia πάνω μας. Più fineccia. Oh, maestro, vieni qui. Ti piace accompagnare grande tenoro Apollo Morantotti? Saresti να συνοδεύει, signore Morantotti? Να διευθύνεις την ορκέστρα του. Alla Scala di Milano. Alla Metropolitan Opera, αλλά στο κέρατό μου το βερνικωμένο. Σ' αρέσει. Και να διευθύνεις αρέσει. Και να ξενοποιητάς αρέσει. Τις μοντέλες, τις καμπαρετζούδες. Και να κυκλοφορείς με Λαμποργκίνι στη Ρώμη, στη Νέα Υόρκη. Σ' αρέσει. Allora, la prossima volta, την επόμενη φορά που θα δοκιμάσεις να αμφισβητήσεις τις εντολές μου, Καρλίτο, σε βλέπω να διευθύνεις κότες σε κανένα κοτέτσι di Napoli. Primo gallo alla Galline. Δεν λες τίποτα. Χαμογελάς. E ritorna la sua prova. Dunque, γυρίζεις την κολοπρόβα σου και εμπνέεις τους μουσικούς σου. Έχει δίκιο ο μαέστρο. Στο πρώτο τραγούδι δεν θα τραγουδήσει ο Απόλλω. Για να παρουσιάσουμε την ορκέστρα. Και να ανεβάσουμε λίγο την αγωνία στο πούμπλικο.
κρεβατίνα, μα δεν θα σε μου πλουσέβας. Σαν κεράσι μοιάζει. Δοκίμασε φωτογράφε. Στα χωριά της Κρήτης, όταν θα έρθει ο τρίγος, αφήνουμε τσιγκαμπανούσα πάνω στην κουτσούρα. Ωραίο είναι. Προσφάει για τους κυνηγούς. Φαΐ για τους σπουργίτες. Τόσο απλό. Και δύσκολο για τους πρωτευουσιάνους που τα θέλουνε ουλαδικάτωνε. Εδώ δεν έχει κυνηγούς. Έχει όμως σπουργίτες. Αλλά να μου πεις, αυτοί δεν τρώγονται. Πόσα κοφίνια μείνανε. Καμιά δεκαριά. Αργούμε, Βάκρο. Με την πολυλογία στο μας πάρει μεσάνυχτα και ακόμα δεν διαλέγεις. Καλύτερα το σταφύλι δεν κάνει να καίει σαν να ανεβεί στο πανητήρι για να μπασταρδέψει το χρώμα του. Μήπως μπορώ να βοηθήσω. Θα με ρωτήσεις παλικάρι. Θα ξεδιαλέξω εγώ. Μπορείς όμως να περάσεις τα αμύγδαλα και τα καρύδια στην κλωστή. Άκου λέει, δώσε τα μου. Μη βάνεις οι μαρακιασμένες ρόγες, έχουνε χάσει τη δροσούρα του. Πέτα της στην κοφίνα, τσικούνα, τσικούνα. Η γκρίνια σου να μου λείπε και τι καλά στον κόσμο. Πού σε βρήκα μωρέ γεροξεκούτη. Χαμένες δεν θα πάνε. Θα τις βάλω στη μουσταλευρία. Πόσο μακρύ πρέπει να το κάνω. Θα μπορεί να κρεμαστεί. Γύρω στο μέτρο δηλαδή, εκεί παραπάνω. Μόλις τελειώσει θα το δέσεις σκόπο και θα αφήσεις καμιά 20 από τους κλονάκια κρεμαστά. Και θα το κάνετε μετά. Το βουτάω στη μουσταλευριά αρκετές φορές να πάρει μπόλικο υλικό. Και μόλις χοντρίνιεσαι δυο δάχτυλα... γρά. Σκά. Με το σιπάτι του. Το πασπαλίζω κανέλα, καβουρδισμένο σουσάμι και ύστερη στο κρεμάω στην απλώστα να στεγνώσει. Φαντάζομαι νοστιμιά. Ο Ρουφιάνος της Τσικουδιάς. Μόλις τελειώσουμε θα σου δώσω δυο να πάρεις μαζί σου. Εμένα θα ακούς φωτογράφε, πιάσε τη γράνα λέει. Κατά τα τέλη του Οκτώβριου όταν θα βγάλουμε το πρωτοράκι, πάρε τους φίλους και ελάτε στην ταβέρνα. Και τότε θα δεις αν κάνει καλή παρέα το σουτζούκι. Χαρά μου να σας ξαναδώ. Μπράβο ρε Βάκρο, καλά το σκέφτηκες. Θα φέρεις και την Ερατό. Πολύ τη συμπάθησε αυτή την κοπέλα, ρε παιδί. Μήπως σας είπε που θα πήγαινε, γιατί δεν μου έχει κάνει ένα τηλέφωνο. Ξέμεινα από μπαταρία. Αλλά μου είπε να σε ειδοποιήσει. Οπωσδήποτε. Συντούνε δε, στο ΔΕΤΙΕ. Καμία σχέση. Άφησα τις φωτογραφίες στην εφημερίδα και μου πάνε πως με γυρεύει. Το Τζίτσικα τον ήβρες. Όχι γάμο το, για χάρη του ξαναγύρισα και δεν θα προλάβω να το φωτογραφίσω. Περίεργο πράγμα, αλήθεια. Είναι ώρα που δεν τους άκουσα να γελάγουν. Και εμένα δεν μου έρχεται καλά να ξεδιαλέγω ρόγες και αυτοί να τεμπελιάζουνε. Πούσε μωρέ Βαρσία, είπαμε να την αγαπάς, αλλά να το τραγουδήξεις. Ξεκίνα το Ειρηνάκι, απέντρα είσαι του σπιτιού. Έλα στα συγκαλά σου, χειρά γυναίκα. Τα λέει, για την αγάπη θα μας πεις, δεν είναι αμαρτία. Κιτζίζει και στα σιγοτάρουν. Δεν ξέρω τραγούδια, βρε παιδί μου, δεν θυμάμαι τα λόγια. Πάνω μπροστά το Μαριανό. Και στο δικό σου μερτικό αφήνω τις γυναίκες. Πανά θεμάστε, τραγοπόδαρε. Έλα κύριε Ρίκ, τρίγος χωρίς τραγούδι. Ο άντρας μου του το έμαθε, την εποχή που ήταν καπετάνιος στο Αγγέλικο. Και η αφεντιά του, Μούτσος. Δεν τα θυμάσαι καλά. Ο Μούτσος ήταν δάσκαλος και ο καπετάνιος Μούτσος. Ναι, αλείψου τότε ψεύταρε και πες μου τι θυμάσαι. Μαρίνο, κάμω τι θα δεις και δες τι θα κάνεις. Και θα καλέσω τα στοιχιά και τα καλά δαιμόνια. Μαζί να προσπερίσουμε. Να πούμε μαθηνάρες. Νύχτα, χειμώνα στο Μαντρί και η Αίγα είναι βρασμένη. Μάνα! Όλοι παντρεύονται. Και πάντρεψε και εμένα. Λέγε μου κανακάρι μου, ποια θέλει να του πάρω. Πάρε μου μάνα την Ξανθή, μάνα τη Μαυρομάτα, μάνα τη Γαϊτανόβρητη την αλυσοπλεμένη. Την είδα οψέ το ποταμό, την είδα οψέ στη βρύ. Και μου, αν είναι καθώς τα λες και χτήματα δεν έχει. Μάνα, ούτε την είδα εγώ, χρυσαπασούμια εφώνη. Τότε είναι όπως τα λες, να στείλω να την πάρω. Σελίδα
δασκάλους 12, γραμματικούς 16, στέλνει και τον Επισκοπό με τον Μητροπολίτη. 40 ώρες πολεμούν, τις καλά να ανέβουνε κι άλλες 44 στη Λιγερή να βρουνε και στις 44 στη Λιγερή προβάλλει. Ήτανε πά γραμματική και ήτανε πά δασκάλη. Ήτανε πά δασκάλη. Ο Μαυριανός μας έστειλε γυναίκα να σε πάρει. Ο Μαυριανός μας έστειλε γυναίκα να σε πάρει. Αν έλειπε ο Επίσκοπος με το Μητροπολίτη, ήθελε βάλω τα σκυλιά για να σας εδαγκάσω. Μηνύσετε του Μαυριανού, του πρώτου μας φαμέλιου, απούχουνε οι βότες του 9 λογιοκορδόνια και σκύλινα και κάντινα και γιτσικά και πρόβια, όταν θα δει τη θάλασσα σπαρμένη, θερισμένη, χρυσάγανη, χρυσάστανη και ασημοκουκλωμένη, τότε σας και μένανε γυναίκα ανημένη. Τότε σας και μένανε γυναίκα ανημένη. Τότε σας και μένανε γυναίκα ανημένη. Και πήγαν και του το είπανε όλα του Βαροφάνη. Παίρνει τις αΐδες του και στο κυνήγι πάει. Στη Σμάτανα που διάβαινε μάγισσα του Παλίχνη. Ιντάχεις Μαυριανόπουλε, κι είσαι βαρά κλαμμένος κι από τα νύχια ως την κορφή δάκρυα γεμισμένος. Όμορφην κόρη να αγαπώ, μα εκείνη δεν με θέλει. Κι έδωσε ο νους μου απάνωτζι σαν το νερό στα μπέλη. Πόσα είναι τα δοσήματα και τα ταξίματά σου. Να σου την κάμω εγώ να αρετεί γλυκά στην αγκαλιά σου. Σαν θέλεις 1000 δίδοντα, σαν θες και 2000. Κι αν θες τα ρούχα που φορώ, κι αν θες τα σκολινά μου. Δεν θέλω εγώ τα ρούχα σου, είδε τα σκολινά σου. Θέλω το σγουρολίσιδο αφού έχεις το λαιμό σου. Τα μάτια μου εζήτησες και θάμπωσες το φως μου. Και τούτο το σγουρολίσιδο 3 χώρες αγοράζει. Μα πάλι για την αγαπώ, βγάνω και δίνω σου το. Η νύχτα τα μεσάνυχτα μαγεύτηκε η κόρη κι όσοι δε ήλιο την αυγή κι ας τρίτο μεσημέρι κι όσοι δε βασίλειο παιδό να νύχτο παραδένει. Στα πόδια τα πασούμια μου, στην κεφαλή μου σκέπη, ακολουθάτε βάγες μου κι όπου αγαπώ θα πάω. Κι όπου αγαπώ θα πάω και παίρνει το στρατή στον Μαυριανού και πάει. Άνοιξε Μαυριανόπουλε, άνοιξε Μαυριανόπουλε και με τα μάγια σου είδα. Μαυριανόπουλε, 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 Μαυριανόπουλε. Μάζεψες τις κάρτες από τους αυτοδέσμες. Να βάλεις τους υπαλλήλους σου να τις μαζέψουν. Σταμάτα να γίνεις αριστική, σε παρακαλώ, μένει 1 ώρα.
Αυτό δεν θα περάσει έτσι. Και μη μου αλλάζει εμένα την κουβέντα. Ποιος αποφάσισε να μην είμαι στη συνέντευξη? Τι σου είπα, ο Απόλλωνας. Για τη δική σου μεσολάβηση. Έχει σημασία. Να με κοιτάς όταν σου μιλώ. Δεν είμαι καμιά τρίχα από τη μασχάλη σου. Για να πατάς ευθέως όταν σε ρωτάω. Θα πιείς πολύ ακόμα. Ο Απόλλωνας. Συμφώνησε να μην παρευρεθώ στη συνέντευξη, Γιατί, ντύθηκες με αξιοπρέπεια να σε φωτογραφίσουν ή μήπως παράτησες το μπουκάλι από την ώρα που ξύπνησες? Θέλεις, κυρία Μωραντούτη, να σταθείς δίπλα του με το αραχνοήφαντο να διαγράφει το βρακί σου, Θα κυνηγάνε κάτι τέτοια, ξέρεις οι δημοσιογράφοι. Αν καταφέρεις βέβαια και δεν στοριάσεις το πρώτο πεντάλεπτο και φρίξει ο Ηρώδης Αττικός μαζί με την Ακρόπολη. Ναι, θέλω να του μιλήσω. Αποκλείεται. Έλα, γουρνάκι μου. Δεν χρειάζεται να μιλάς. Το ξέρω. Εγώ θα σου μιλάω. Για να σου κρατάω και παρεούλα όση ώρα υγραίνει στη φωνή σου. Θέλω να ξέρεις πως δεν σου θύμωσα που δεν με πήρες μαζί σου στη Φιλοθέη. Απέναντίας. Σε σκεφτόμουνα. Έβασα όλα τα άλμπουμ. Διάλεξα τις καλύτερες φωτογραφίες μας για να τις μοιράσουμε στους δημοσιογράφους. Και πρώτη, εκείνη στο Μιλάνο πέρυσι. Θυμάσαι, τον πρωτογνωριστήκαμε. Που έπαιζε την Τιτάνια στο όνειρο καλοκαιρινής νύχτας. Θα με συγχαρείς με 3 αγκαλιές κατά κόκκινα τριαντάφυλλα. Δεν θα ρωτήσω τι και πώς. Φέρετε στη ματιά σου. Τώρα που την προσέχω. Η σαϊτιά του έρωτα. Με σκηνευγαλμένη ότι φορέτρα του Σέξπιρ. Και η άλλη. Στη Χίφρες Δράσε. Που έχεις δει τη ρολέ σας. Το διπλό σου γυμνή φορετρασμό να τη ριζώ. Θυμάσαι την πλάκα που κάναμε. Τον ζήτησε ο φωτογράφος να πληρωθεί. Κάνε την ειρήνη μου, είχε σου πει. Προκάλεσέ τον. Εγώ ξεκουμπώθηκα στη μέση του δρόμου. Φεύγω, σ' αφήνω. Έψε να μείνει ο ανθρωπάκος. Το δάκρυ Δεν μου θυμάμαι που ήταν. Στη Χίφρες Δράσε. Όχι. Με τον Υπουργό Πολιτισμού. Πίναμε καφέ στο Σαν Ελίσσε. Φόρεγα το μαντίλι και τα γυαλιά, αλλά μπριζίτ φαρτό. Τι μ' άκουσες την έργη παράθεση. Φεύγω, σ' αφήνω. Θες τίποτα, γουρνάκι μου. Το δάκρυ μου. Δεν κατάλαβα. Πάλι Καλλιόπη. Να της δει η Καλλιόπη. Κι εγώ. Εγώ είμαι ιερωμένη σου και οφείλεις να μου έχεις εμπιστοσύνη. Δεν με νοιάζει. Καθόλου δεν με νοιάζει. Εγώ στη συνέντευξη θα είμαι. Εμένα με ρώτησε. Ποιος με ρώτησε εμένα, Απόλλωνα. Μόνοι σας πάλι τα κανονίζετε. Άρχισα πάλι τις ιστερίες, Και λοιπόν, πως θέλει να σου αφήσω και τη γωνιά. Γιατί είστε πάλι στην ευτυχία σας. Είσαι γουρούνι. Ντρόπετσο και δεν σου ξαναμιλάω. Σύνελθε, κάποιος έρχεται. Σκάσε. Θέλω να μου ξαναμιλήσεις ποτέ. Κατάλαβες. Ποτέ. Σινιόρε, 6 ώρα. Ήρθαν οι δημοσιογράφοι. Δάφνη από τους Ελπούς. Για το Θεό της μουσικής. Δεν μου σύστησες το φωτογράφο. Ο Μαρίνος. Ήταν μαζί μου χθες την πρόβα. Α, μάλιστα. Τώρα θυμάμαι. Ο Μαρίνος. Τι κάνεις, Μαρίνο? Προσπαθώ, κυρία μου, να... Οπα. Να εστιάσω. Μα φαίνεται πως δεν διάλεξα τη σωστή γωνία. Μην ανησυχείς. Θα έχεις την ευκαιρία να τραβήξεις καλύτερα στα ντανέ. Και μάλιστα σε παγκόσμια αποκλειστικότητα. Σινιόρε, Ιερατό. Συντάκτρια του πολιτιστικού ρεπορτάζ για κριτικό της τέχνης. Τασέβη μου. Με διατρυφή στην ερωτική μουσική και στην ποίηση. Από εδώ φωτογράφο. Ιερατό. Αμόρε μio. Ελπίζω η γραφίδα σου να έχει το χρώμα των ματιών σου. Μαύρο. Σαν τα καζάνια της κόλασης που μαγειρεύουν πάντα. Τα βάθη των ωκεανών, της Λόχνας, της Αβύσσου, που κρύβουν έρωτες πολλούς από πολλών τα μάτια. Κύριε Μωραντώτη. Πες ότι είμαι το χαρτί. Χόρεψε. Στροβιλήσου. Τα βήματά σου, λαχταρώ. Σαλίζομαι. Θα πέσω. Στην αγκαλιά μου. Με κρατάς. Πες μου, πως μ' αγαπάς. Καλλιόπη. Θέλω να διαλέξεις τον ομορφότερο μανδύα να φορέσω απόψε. Να τραγουδήσω στη σκιά του Παρθενώνα, μπροστά στους 12 θεούς και στις 9 μούσες
και ας κρίνουν την τέχνη μου σαν να ήταν αμαρτία. Γιατί είμαι πάλι αμαρτωλός. Έλα γλυκιά μου, γράψε ό,τι θέλεις για τη ζωή μου, αφού πια την κρατάς στα χέρια. Όχι εμένα αυτό το γράμμα. Όχι εμένα, τη μούσα της ερωτικής ποίησης. Μανδύα, ο πράσινος ταιριάζει. Είναι φτωχός. Και λίγο. Σας πέδεψε τελικά αυτή η ιστορία με τον Τζίτσι. Άθλιο αρθρόποδο. Μανά που δεν του φέρεσε. Βολεύεται στην καλοκαιρινή Ραστόνη και τόλμησε την ελληνική φιλοξενία να προσβάλλει και μάλιστα στην καρδιά της Αθήνας. Νόμισε ο Μέθησος πως τραγουδάει κιόλας και τα ξελαρικιάσματά του τέχνη πως είναι αληθινή. Ω παρερατό, για έντομο μιλάμε που το οδηγεί φύση, για όνομα του Θεού. Μην τρελαθούμε δηλαδή. Θα ζευγαρώσει θέλει ο Έλληνας. Πανέμορφος έρος, αιώνια αρχή, κυβερνήτης θεών και ανθρώπων, που δαμάζει μες στα στήθη νου, κι η φρόνιμη βουλή και τα γόνατα λύνει σαν έθνη. Ο κόκκινος ταιριάζει. Ταιριάζει. Δεν είναι τόσο κόκκινος, όσο η φλόγα που με τυραννά. Ερωτικός ο Μωραντώτης στη συναυλία του Ηρωδίου. Ταξίδεψε το ακροατήριό του στις απαρχές των μύθων. Τότε που ο Ορφέας έκλεψε την αγαπημένη του από τον κόσμο του νεκρού. Τρίσβαθα του Άδη, με την απαράμιλη δύναμη και μόνο της μουσικής. Πώς πρέκυψε τώρα ο Ορφέας? Είναι γιος του Απόλλωνα. Αφού έχουμε τον ίδιο το Θεό. Απλή συνειρημία. Και να με συγχωρείτε, πρέπει να φροντίσω τη φωνή μου. Απόλλωνας αληθινός, λουσμένος στο φως των προκολέων. Αλήθεια, στα πόσα βατ δουλεύει. Παντών, σκόρπισε φως. Έχει δίκιο. Απόλλωνας αληθινός σκόρπισε φως. Στον ιερό βράχο της Ακρόπολης. Χαρίζοντας στην πόλη της Αθηνάς τη γνώση. Τη γνώση. Όσο η γνώση δίνεται την ομορφιά της τέχνης. Τι πάντρεψε και την Αθηνά. Πού πάντρε Τζίτζικα μονάχος. Νύχτα, ονειρική, μαγεία, μουσική πανδυσία. Που σύλλεψαν ακόμα και τα τζιτζίκια και θέλησαν με το ανιαρό τραγούδι τους να τη ματαιώσουν. Μα έφυγαν τρομαγμένα από τη μήνη των θεών, όπως ο Σιληνός του, ο ξυπασμένος τραγουδοποιός. Τόλμησε τον Απόλλωνα να προκαλέσει σε διαγωνισμό. Μα βρήκε θάνατο φρικτό. Τον έγδαρε ζωντανό. Γράψε το. Γιατί τρέπεσαι. Ποιος τον έγδαρε? Δεν μου λες ρε φιλενάδα. Για να καταλάβω και εγώ που, εκτός από το να βλέπω κάδρα μέσα το φακό μου, ακούω και κομμάτι. Τι διάλογο γίνεται εδώ πέρα. Τι εννοείς? Η δουλειά του δημοσιογράφου, νομίζω, απαιτεί να προβλέπει τα γεγονότα λίγο πριν συμβούν, για να προλάβει πρωτού παλαιώσει να τα δημοσιεύει. Ο χρόνος λοιπόν είναι ο εχθρός. Ο ανταγωνισμός. Αν δεν το γράψω για αύριο, θα με προλάβει άλλος. Και ξέρεις πολύ καλά πως η εφημερίδα θα είναι στο τύπομα όταν τελειώσει η συναυλία. Γράψτε το μεθαύριο. Κριτική είναι. Κανένας δεν θα σε κατηγορήσει. Εμείς όμως θα λείπουμε. Α, μάλιστα. Τώρα κατάλαβα. Δικιά σας, κυρία μου, ήταν αυτή η παραγγελία. Μαρίνο, δεν σου επιτρέπω. Μη σκοτώνεσαι. Θα φύγω. Ούτως ή άλλως οι φωτογραφίες που τράβηξα, μάλλον σας είναι άχρηστες. Είσαι απαράδεκτος. Θα σε καταγγείλω για τη συναδελφική συμπεριφορά. Σωστά. Εδώ έχω μόνο τον Απόλλωνα. Μου λείπει ο Μαρσίας. Λέω να πάω να τον ευρώ. Τα σέβη μου, μαντάμ. Ο Μαρσίας! Ποιος? Είπε ο Μαρσίας. Το γνωρίζετε. Ποιος είσαι? Σινιόρε. Σκάσε! Βούλος το, επιτέλους, μπάστα! Δήλωσε θα είναι γρήγορα. Έχω μαζί μου. Σκοτώστε τον. Κομματιάστε τον.
Κλείστε του το στόμα. Δεν μπορεί να έχει τόσο θράσος. Δεν μπορεί να μου το κάνει εμένα αυτό. Θα σηκωθεί ελικόπτερο. Ξεκάσε την περιοχή. Θα σηκωθεί ελικόπτερο. Ξεκάσε την περιοχή. Σνιόρε, το χάπι σας. Τώρα. Ξεκάσε την περιοχή. Δεν μπορεί να έχει τόσο θράσος. Δεν μπορεί να έχει τόσο θράσος. Να πεθάνει. Παραμιλάει. Τι να κάνω, να του δώσω κι άλλο. Ο απόκοτος. Παρακαλώ, συνδέστε με τη διεύθυνση πολιτικής αεροπορίας. Κυρία Καλλιόπη. Έλα. Αμόρε μείο. Να διαλέξουμε το Μανδύα. Η ώρα πλησιάζει. Τραγούδι Περταλούδα στο λουλούδι στο παθητήρι, μαύρο αίμα στο ποτήρι. Κανονικά έπρεπε να έρθει γραία να σου ορμηνέψει, όπως τη θυγατέρα η μάνατζη πριν πέσει στον ιδιάτικο κρεβάτι. Από την άλλη συλλογούμε, δεν είσαι δα πρωτάρα να μην κατέει να κρύβει το σεντόνι. Τον ακούς, γλύκ. Απόψε ευλογά ο τριγητής και σε έχει διαλεγμένη παιδί να του γεννήσεις. Παιδί που πρωτογέννησε την κρεβατίνα. Μα της το πήρανε νωρίς να του κάτσει ο ίδιος. Για εκείνο θα την αγαπάς, τα ακούς και δεν θα τη ζουλεύεις. Μάνα εσύ, μάνα κι αυτή. Και μην ακούς τα κουτσομπολιά και τα ξεπλανέματα που λέει το φεγγάρι. Πότε θα γίνει το κρασί, Βαρέλα, να θυμάσαι πως είναι διπλογεννημένο. Κουράστηκες, Βάκρο, και μονολογείς. Κουράστηκα. Απάνω στο καλύτερο λες να τα παρατήσω. Έχω να ανέβω στο σωρό και για να πάρω θάρρος, τα έλεγα με τη Βαρέλα. Ελόγου σου, πού την πας στη λεκανή. Τα πόδια σου τα πίνω. Πιάτε. Τι τα έχουν τα πόδια μου. Το πας κατάπληξα στη θάλασσα. Μαλαφρόπι. Μωρέ, κόπιες εσύ και μη σε νοιάζει. Θα σου τα κάνω εγώ λαμπίκο. Και το έλεγα ο έρμος. Άσχημο όνειρο είδα απόψε και πώς θα ξεδιαλύει. Δεν κάνει να μπει στο πατητήρι με άπλυτα ποδάρια, θα μαγαρίσει το κρασί. Ωραία, κάμε, θα τα πίνω πολλά χρόνια. Έλα εδώ, σήμερα δεν γίνεται το χοντάμα. Να μην μαγαρίσει το κρασί. Έτσι με την τεστικό τα χέρια μου. Άντε. Να μην μαγαρίσει το κρασί. Βάλε το στη λεκάνη. Ποιο απ' τα δυο. Ποιο απ' τα δυο, το μπροστινό. Την Κρίστη με σε μάτισε. Έτσι,
φανεί να με ξεβαφτίσει θέλει. Έτσι μια καλή σαπουνάδα να φύγει σκότσα και κασίτα. Το κλίμα στο λαιμό σου. Αμάν. Άρχισε να δίνει το πετσί. Έτσι αφού το πας εσύ, σε λιγάκι θα δείξει και κόκαλο. Θα τρέξω τώρα, ρε. Κατέβαστε γάμο, ρε. Πάω να φέρω να τα ξεπλύνω. Κοίτα μην κουνήθεις καθόλου. Καθόλου. Όχι, πού να πάω. Σάμα τις πορπατούνε. Σου λέω εγώ, φεύγει λιγάκι το δεξί και θα με μισερώσει σε μια κατηφόρα. Γρά, μην αργείς. Ωραία, να σου είπα να μην κουνήθεις καθόλου. Έχουνε πετσικάρι. Ο μυαλός σου πετσικάρισε. Θα πάνε πολλά χρόνια. Πάμε στο λετάνιο. Πού σε πιανίστα να μαθαίνεις, που είσαι πρατάξει και δισκοτόπιστη. Είναι μέχρι να σου περάσει την κουλούρα. Άμα σου την περάσει, περίμενε και τα λέτρη. Σαν το βούι θα ζευγαρίζεις και δεν θα βγάλεις και μιλιά. Να τα αποκαθαρίσανε. Ξεμπλέξαμε γρά. Με τη βοήθεια της Μεγαλόχαρης, αξιώθηκα και φέτος να πίνω τα πόδια των πατητάδων. Έχε την ευχή μου, γέρο μου. Άιντε, κάτσε τώρα. Πάω να φέρω τα χρειαζούμενα. Κοίτα μην κουνηθείς και ανέβεις μόνο σου στο λινό. Θα έρθω να σε βοηθήσω. Όχι. Δεν πάω πουθενά, άμα δεν μου φέρεις κρασί να πιω και να σταλιάρω. Τόσο να νερό, θα πάθω καμιά νερόστια. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Το ελληνικό φεστιβάλ, στα πλαίσια των εκδηλώσεων του φετινού καλοκαιριού, σας καλωσορίζει στο οδείο Ηρώδου του Αττικού με τη συναυλία του Απόλυτου Ρωστό. Πριν σας παρουσιάσω τους μουσικούς μας, θα ήθελα να σας παρακαλέσω να κλείσετε τα κινητά σας τηλέφωνα και να μην κινείστε έξω από τους χώρους περισχύνησης που ορίζει το εισιτήριό σας. Η βιντεοσκόπηση της συναυλίας ή μέρους αυτής απαγορεύεται. Όπως επίσης απαγορεύεται και η λήψη φωτογραφιών με ή χωρίς φλάς. Και τώρα υποδεχτείτε την ορχήστρα μας με ένα ζεστό χειροκρότημα. Πρόσεχε, Βάκρο! Μην κουνηθείς. Περίμενε. Παράτα με τη μηχανή αλλά με βοηθήσεις να μην ξεσομαρίσω. Έλα κύριε Ειρήνη, μπείτε και στο κάδρο, δεν έχω τραβήξει ποτέ μου πάτημα. Έλα, μη στείνεστε να χαρείτε. Βάκρο μου, να είσαι εδώ. Τον πόδα μου βγάλε κοντινή κι άμα την ετοιμάσεις θα μου φέρεις να την κορνιζάρω. Βράχει σου νεράκι, κίνησε. Κίνησε μου να το κορμί σου. Τις πράγνεις με το κρατώ. Παναγία μου. Βάκρο σε καλά. Ακούτε μωρέ τους τζίτσικες, τους ποθοπλαταγμένους. Στο όνομα του Χριστού, γέρο μου. Πίετε εξ αυτού πάντες. Παπά Στελιανέ, πούσε μωρέ τραγώ παπά. Άντε Μαρσία, λάλα το. Απόψε είναι η βραδιά σου. Πάνε κρασί γερόντες. Όποιες δεν έχει άλλο. Να έχει δώσει το Μαρσία καλή επιτυχία. Μπορεί να αγγίστες εσύ, αλλά ποιος θα βρεθεί να σε ποτίσει, δεν ξέρω. Έτσι πέφτουν εις πόλεις στη γη. Αγάπα τη Μαρσία. Κι ανοιχτή τους ρουφάει η πληγή. Ένας κόλπος μάθεις μες στο χώμα, διψασμένο για έρωτα σώμα, διψασμένο κορμί για ζωή. Αγάπα τη μωρέ. Με ορμή τρέχει ο ποταμός κι ο θαλάσσιος κόλπος καυτός και ανοίγεται να το
χωρέσει, στις θαλάσσης το κόλπο να πέσει, ασυγκράτητος και κρατεών. Αγάπη Μαρσία! Έτσι εγώ και εσύ θα είμαστε μαζί. Χίλιες πόρτες ανοίγεις για να μπω, το σκοτάδι μου πλήγω και λάμπω. Πέφτεις στάλες καυτές στο κορμί μου και πεθαίνω και σβήνεις μαζί μου. Έτσι εγώ και εσύ θα είμαστε μαζί. Χίλια δάκρυα μέλη σου στάζω, το κορμί σου γεμίζω και αδειάζω. Χίλια αγγίγματα ο χρόνος μετράει, κι όπου πας η στιγμή σου με πάει. Μαρσία! Αγάπη Μαρσία! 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 Σύννεφα φορτωμένα βροχή, κάθε άγγιγμα και μια στραπή, ουρανός που γυρεύει το σώμα, κράτεος εκπορθίζει το χώμα, κεραυνός για της γης το κορμί. Έτσι εγώ στο κορμί σου θα μπω, να πεθάνω και να αναστηθώ, σαν τον σπόρο που ζει στο λουλούδι, σαν τον πόνο που ζει στο τραγούδι, σαν το πάντα που ζει στο εδώ. Έτσι εγώ και εσύ θα είμαστε μαζί. Χίλιες πόρτες ανοίγεις για να μπω, το σκοτάδι μου πνίγω και λάβω. Πέφτεις στάλες καυτές στο κορμί μου και πεθαίνω και σβήνεις μαζί μου. Έτσι εγώ και εσύ θα είμαστε μαζί. Χίλια δάκρυα μέλη σου στάζω, το κορμί σου γεμίζω και αδειάζω. Χίλια αγγίγματα ο χρόνος μετράει, κι όπου πας τη στιγμή σου με πάει. Έτσι εγώ